Οκ, γεια σας, gamer. Και εδώ πως βλέπουμε βασικά κάνουμε τέτοιο. Δηλαδή παίζουμε, τόσο ξέρετε τι παίζουμε, League of Legends. Λογικά θα περιμένετε λίγο να κάνει. Έτσι είναι. Οπότε δεν κάνω. Και γεια σας και θα περιμένετε λίγο να κάνει, γιατί είναι λίγο σπαστικό. Είναι βασικός οδηγός εκμάθησης. Βασικά εδώ μαθαίνεις πρώτα πώς θα παίζεις ρόλο και μετά πας κάνεις αγώνες. Όποιος πατήσει και τα πώς το λένε, κατευθείαν είναι αξιώσεις, κάνει καμιά πρόβα βασικά, ό,τι το βάζει μπαίνει, θα είναι πολύ χαζός, γιατί δεν είναι σωστό έτσι, δεν θα μάθεις τίποτα. Να, τώρα κάνει. Αλλά περιμένετε να κάνει, γιατί δεν το βλέπω. Οκ, set. Οκ, effects, set. Θα το βάλουμε έτσι. Τι κάνει ρε. Το βάλω εδώ πέρα. Οκ. Μοβ. Ρε, εντάξει, μη βαράς. Βασικά. Οκ. Μη μιλάτε και δύο μαζί. Οκ. Εδώ κάνουμε και τι... Okay, let's go, Jar. Αν φωνάζ ρε. Μπράβο. Κιου. Δεν το έχω το κιου. Oh, yes. Q, her, ray. Άμα τα είχα και έτσι. Τέλος πάντων, υγεία. Πάμε έτσι. Oh, yes, man. Το Q, οκ. Όχι. Τσάβα. Οκ. No, δεν έκανα τίποτα. Το τζάκισα. Yes. Κατσούγια το πικρίδι. Αχ. Με κατατρώμαξε γαμό. Πού είναι τώρα. Β. Θα πρέπει να κάνω παραφορά. Αν προσεκτική. Sorry, αλλά άμα περπατούσε κιόλας. Όχι. Ahora se va a ocurrir. Θα πάρω κοίτα, προσέξτε λίγο ότι αυτό που είναι ρε γαμό.
αφού δεν τα έχει. Ένα. Μα δεν προχωράει. Πώς πανοπλία αγαθοράκηση. Έντερ. Να φας σκέτα. Πού το ψάξεις τώρα αυτό? Θωράκιση. Αυτό. Το θωράκιση. Το αγόρασα. Οκ. Το ξέρουμε, ρε. Κατάστημα αντικειμένων ηρώων. Όχι. Κλείδωμα κάμερα. Okay, let's go, man. Let's go, man. Let's go. Okay. Τώρα θα δείτε εσείς. Για μας. Okay. Τι! Τώρα θα δείτε τι αξίζω. Για το LOL. Για μάθα την ικανότητα. Shut up, boy. Sorry, αλλά δεν μπορώ να παίξω αγώνα. Γιατί δεν μου το βγάζει. Δεν μπορώ να παίξω. Δεν μπορώ να παίξω. Μόνο η βασικός. Σέντε μάλλον. Αχ. Με κατά το λόπαξε. Πόρε. Πάμε, δεν μπορώ. Oh shit, man. No, my god, no, my god, no. Okay, sorry. Boom. Oh my god. Το Nexus, βοήθαμε γαμό. Θα το καταστρέψω. Βοηθήστε με, σας παρακαλώ. Oh my god. Το σκότωσα. Yes, το σκότωσα. Ωραίο είναι. Το πήρα στην αφόντα στον έξω. Αυτό μ' αρέσει, ναι. Okay, let's go, man. OMG. Περίμενε. Το τσάκισα. Hi, mom. Oh, δεν είναι έτοιμη. What the fuck? My god, tutorial LOL. LOL που πέσα. Oh yes. Ποια είναι κύριε? Πάτε καλά. Γεια σας και εδώ θα πω ένα bye.